Γεια σας, γεια σας. Τι κάνετε, τι κάνετε. Είμαι καλά, είμαι καλά. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Παρακαλώ, παρακαλώ. Λυπάμαι, λυπάμαι. Με συγχωρείτε, με συγχωρείτε. Καλημέρα, καλημέρα. Από πού είσαι, από πού είσαι. Είμαι πού, είμαι πού. Τα λέμε, τα λέμε. Πώς σε λένε, πώς σε λένε. Βοήθεια, βοήθεια. Τη νέα, τη νέα. Καλή τύχη, καλή τύχη. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Γιάτε, γιάτε. Φυσικά, φυσικά. Είναι σύντομα, είναι σύντομα. Ίσως.